Ήταν 13 Νοεμβρίου 1974 όταν έλαβε χώρα η οικογενειακή τραγωδία στο Amityville. Ας το πάρουμε όμως από την αρχή εκείνης της ημέρας. Ήταν κάπου στις 6 το πρωί, όταν στο μπαρ Hendrix μπήκε μέσα ο Ντεφόε, γνωστός θαμώνας του μαγαζιού, ζητώντας βοήθεια λέγοντας πως κάποιος σκότωσε την οικογένειά του. Ο Ντεφόε, μαζί με την αστυνομία και τους θαμώνες του μπαρ, έφτασαν στο σπίτι, το οποίο βρισκόταν στη Sozon Avenue, στη High Hopes με αριθμό 112. Στο σπίτι το θέαμα ήταν αποκαρδιωτικό. Τα υπόλοιπα 6 μέλη της οικογένειας του Ντεφόε είχαν δολοφονηθεί. Όλοι τους βρίσκονταν μπρούμητα και πνιγόντουσαν στο ίδιο τους το αίμα. Είχαν όλοι πυροβοληθεί από κοντινή απόσταση και δεν είχαν υπάρξει σημάδια αποφυγής. Οι δύο του γονείς, Ρόναλντ και Λουίς, είχαν δεχθεί από δύο σφαίρες, ενώ τα αδέρφια του είχαν δεχθεί όλα από μία. Τα κορίτσια, Ντον και Άλισον, και τα αγόρια, Ματ και Τζον Μάθιου. Κατευθείαν, ο Ντεφόε κίνησε υποψίες. Αργότερα ομολόγησε την πράξη του. Αιτία είπε πως ήταν η φωνή του σπιτιού που άκουγε και τον οδήγησαν σε αυτή την πράξη. Η τιμωρία του, την οποία εκτείνει μέχρι και σήμερα στις υψίστες ασφαλείας φυλακής της Νέας Υόρκης, Sullivan Correctional Facility, ήταν 6 φορές ισόβια κάθριξη.